Ναι, έχετε δίκιο. Λέγαμε διάφορα πράγματα. Λέγαμε ότι πάνω από εκεί είναι ο Bob Ross, η μασκότ της εκπομπής. Έχουμε πάλι νέα για την ομάδα του Bob Ross, θα τα ακούσετε σε λίγο. Χορηγός μας είναι η Pizza Fano, που θα σας δώσουμε, θα κληρώσουμε στο τέλος της εκπομπής και μία πίτσα που θα μπορείτε να πάτε να την παραλάβει. Το όποιος κερδίσει θα μπορεί να πάει να την παραλάβει από το κοντινότερο του κατάστημα Pizza Fan. Ελπίζουμε να έχει αυτός που θα κερδίσει. Έχει πάρα πολλά καταστήματα. Μαζί μας έχουμε πρώτη φορά το Γιώργο το Χατζόπουλο. Καλησπέρα Γιώργο. Καλησπέρα. Παίκτης Counter-Strike και συντάκτης του GameSpace, τελευταία προσθήκη. Είναι πόσο, καμιά εβδομάδα ή σε λιγότερο? 2 μέρες, 3. Οκ. 2 εβδομάδες. Ναι. Με πλησίασε, μου είπε για μια ομάδα, τέλος πάντων, και έτσι γνωριστήκαμε. Τι έχουμε σήμερα? Αυτή η εβδομάδα θα μιλήσουμε με το Γιώργο για το community λίγο του... Εσύ τι θέλεις, Red Dark Line? Όχι, δεν είναι πιτσαρίου, είναι Pizza Game Space. Είναι Pizza Game Space, έχουμε Pizza Game Space, είναι αλήθεια αυτό. Θα μιλήσουμε με τον Γιώργο λίγο για το community του Counter-Strike. Να μάθω κι εγώ, γιατί ξέρω για το community του League of Legends, για το community του Counter-Strike έχω μαύρα μεσάνυχτα. Να μάθω κι εγώ για το LoL. Όχι, δεν θέλω να μιλήσω για το LoL. Ναι, ελπίζω η Win να με σποδώσει, αλλά σήμερα δεν έχω. Είναι σταθερή. Την προηγούμενη φορά είχα θεματάκια. Σήμερα την πιστεύω. Ελπίζω να φαινόμαστε σχετικά καλά. Ναι, το οποίο το άσπρο πιστόλι την πήρε την προηγούμενη πίτσα, αλλά δεν μας έβγαλε φωτογραφία. Και το έχω παράπονο. Το δεν μας έβγαλε φωτογραφία να τρώει την πίτσα. Anyway, λοιπόν, οπότε πριν φτάσουμε στον Γιώργο και στο Counter-Strike, να πούμε για την ομάδα του Bob Ross, που είναι η αγαπημένη μας ομάδα, ότι έκανε την πρώτη της ήττα. Κέρδισε όμως τελικά ένα τουρνουά, ήταν αίτητη, και ο αρχηγός της, το support, φεύγει, πάει Cloud9. Οι Cloud9, οι οποίοι ήταν οι παγκόσμιοι πρωταθλητές στη τελευταία BlizzCon, η οποία όμως μετά την τεράστια της επιτυχία αποσυρθήκανε από το World Cyber Arena, το οποίο θα γίνει στην Κίνα σε μερικές μέρες, και ο λόγος είναι ότι μετά την BlizzCon πήρανε μέρος στα Gold Series Hero League στη Season 2, όπου ενώ όλοι περιμέναν ότι θα πάνε τρένο, εκείνοι πήγαν ανάποδα και χάσαν από 2 ομάδες. Προσωπικά τους έχω ξανακούσει, έτσι, αλλά τέλος πάντων Eastart Gaming με 3-0 και Zero Gaming με 3-1. Δηλαδή, ρε Γιώργο, οι παγκόσμιοι πρωταθλητές πήγανε και χάσανε 6-1 ουσιαστικά σε ένα πρωτάθλημα, και επειδή έχουν μόνο 3 μέρες να ετοιμαστούν για το επόμενο, για το World Cyber Arena, και μετά με τέτοια ψυχολογία, πού να πας, πού πας ρε Καράμητρο? Εντάξει, όλες οι μεγάλες ομάδες κάποια στιγμή χάνουν σε όποιο παιχνίδι. Ναι ρε φίλε, like, όταν πας, κερδίζεις το παγκόσμιο πρωτάθλημα και μετά στο καπάκι, μετά από λίγο, πας και κάνεις τέτοιες ήττες, εντάξει, συμβαίνει. Και εμένα δεν μου αρέσει. Πολλές φορές. Και εμένα δεν μου αρέσει που απογοητευτήκανε και δεν πάνε να παίξουν στο World Cyber Arena. Τέλος πάντων. Αυτό είναι λάθος. Ναι, έτσι πιστεύω κι εγώ. Μπορεί να έχουν εσωτερικά προβλήματα και να μην θέλουν να τα εμφανίσουν. Έτσι, παίζει και αυτό σε ομάδες. Οπότε αλλάζουν το support, παίρνουν το support τον Bob Ross, fan club. Ναι, θεός. Bob Ross παντού. Ναι, και οι Bob Ross τώρα είπανε ότι το ξέρανε, δηλαδή δεν ήταν ότι ξαφνικά ξαφανίστηκαν όλοι. Το ξέρανε ότι υπάρχουν συζητήσεις του support με τους Cloud9. Οπότε τώρα περιμένουν να ξανακλείσουν roster και για να δούνε σε ποιον οργανισμό θα μπορέσουν να μπουν. Πες μας λοιπόν τώρα, Γιώργο, εσύ 5 πράγματα για το Counter-Strike, την ελληνική σκηνή, ομάδες, δίδαξε μας, μάθε μου και εμένα. Λοιπόν, το Counter-Strike ξέρουμε, εντάξει, ότι έχει ξεκινήσει από πολύ πιο παλιά version. Πλέον βρισκόμαστε στο Global Offensive, ένα παιχνίδι που έγινε από την Valve το 2012, και από τότε έχουν αλλάξει πολλά από το αρχικό gameplay του και από το αρχικό CS που ξέραμε τόσο καιρό.
Από εκεί και πέρα έχουν φτιαχτεί πολλά teams, έχουν διαλυθεί πολλά teams, έχουν γίνει πολλά events στην Ελλάδα, κάθε χρόνο και περισσότερα, κάθε χρόνο και πιο δυνατά events, μεγαλύτερα prize pool, μικρότερα. Οι ομάδες δεν κυνηγάνε τα prize pool τόσο πολύ. Έχουν φτιαχτεί πολλά πλέον, έχουν διαλυθεί αλλά πολλά teams. Στην Ελλάδα για χαβαλέ, δεν είναι τόσο μεγάλο το επίπεδο ώστε να κυνηγήσουν εξωτερικό κτλ. Όλες. Υπάρχουν ομάδες που ξεχωρίζουν, όπως η Netland, που μπήκαν με μεγαλύτερα prize pool. Πες μου 5 μεγάλα. Οι ομάδες δεν κυνηγάνε τα prize pool. Ονόματα από ομάδες ή από παίκτες. Αλλά ονόματα από ομάδες. Για μένα αυτή τη στιγμή μεγαλύτερη ομάδα είναι η Delinquent Habits, The Age. Υπάρχουν δυνατές ομάδες. Υπάρχουν η Netland, οι οποίοι όπως είπαμε σαν καινούργια ομάδα μπήκανε με το δεξί, πήρανε το e-sports στο tour του προηγούμενου Σαββατοκυριακού, δεν θυμάμαι ποτέ. Πες μου λίγο έπαθλο. Το πρώτο έπαθλο ήταν 600€ και μια θέση στο βαλκανικό τουρνουά, ένα slot. Το οποίο είναι μια μεγάλη ευκαιρία για την Ελλάδα αυτό και για τους Netland ξεχωριστά, για τον καθένα τους. Netland με μποντά, συνηθισμένα τα βουνά στα χιόνια. Οι φίλοι μου οι Elysium. Οι φίλοι Elysium έχουν χαθεί από το χώρο. Εξαφανισμένοι. Εστιάζουν σε άλλα games. Όχι, δεν είναι ακριβώς έτσι. Τέλος πάντων θα δείξει. Οι άλλοι μου οι φίλοι, οι on top. Οι φίλοι στο on top στο CS άφαντοι. Δεν ξέρουμε πού είναι και τι κάνουν. Θα μιλήσω με τον κύριο Τάκα, θα του κάνω μια επίπληξη. Ετοιμάζουν κάτι δυνατό και θα μας εμφανιστούν ξαφνικά. Δεν θα εμφανιστούν καθόλου. Θα δούμε. Οπότε έγινε ένα τουρνουά. Το καλύτερο είναι αυτό που είπες, ότι είχαν spot στο βαλκανικό. Αυτό είναι φοβερό, δηλαδή μακάρι κάποια στιγμή να έχουμε πάρα πολλά τουρνουά σε όλα τα παιχνίδια, έτσι δεν μιλάω για CSGO, που να βγάζουν σε κάτι παραπάνω. Θεωρώ ότι είναι πολύ πιο καλό το slot παρά τα 600€. Όσο και αν αυτό ακουστεί. Μα κανένας δεν έπαιξε για το prize pool αυτή τη στιγμή. Όχι πως είναι ας πούμε τα 125€, ξέρω εγώ, το καθένα. Σύντομα ότι και το άλλο, τα 600€, πρόσεξε να δεις τι διαφορά έχουν από τα 500. Επειδή σαν διοργανωτής τουρνουά σκέφτομαι και ξέρεις τι να γίνει, τα 600€ μοιράζονται καλύτερα δια του 6. Τι θέλω να πω. Θεωρώ ότι ο προπονητής πρέπει να παίρνει, αν έχει κάποια ομάδα προπονητή, έτσι, πρέπει να παίρνει μερίδιο. Περισσότερες δεν έχουν. Δεν έχουν πλέον. Ναι, οι περισσότερες δεν έχουν. Αυτό τώρα μιλάω με την εμπειρία και του League of Legends, αλλά και τη γενικότερη, ότι οι ομάδες πρέπει να έχουν προπονητή. Οι ομάδες πρέπει να στείνονται γύρω από κάπου. Διότι αν είναι 5 παίχτες γιόλο, καληνύχτα. Δηλαδή, μια ομάδα χρειάζεται το support, χρειάζεται το coach της, χρειάζεται το manager της που θα κανονίσει το οτιδήποτε. Όσο είναι 5 άτομα μόνα τους, αυτό ακριβώς, όσα είναι 5 άτομα μόνα τους, είναι εύκολο να σπάσουν. Όταν όμως ξεκινάνε και γύρω από τα 5 άτομα, τους κολλάς ένα προπονητή, τους κολλάς ένα manager, υπάρχει ένα support, είναι λίγο διαφορετικά. Εσύ σαν παίχτης πώς το βλέπεις αυτό? Το νιώθεις? Εγώ το νιώθω, ναι, ότι μια ερασιτεχνική ομάδα, χωρίς support, χωρίς τίποτα, χωρίς κάποιον coach από πίσω, δεν δίνει το κίνητρο στην πεντάδα για να συνεχίσει. Το πιο πιθανό σε αυτή την πεντάδα είναι να παίξει ένα tour, να νικήσουν, να χάσουν και να σταματήσουν εκεί. Συμβαίνει και στο CSGO αυτό που συμβαίνει στο LoL, ότι έχουμε ένα τουρνουά, μαζευόμαστε 5 καλοί παίχτες για το τουρνουά αυτό, είτε είναι μικρό είτε είναι μεγάλο, πάμε, το κερδίζουμε, τέλος πάντων κερδίζουμε μια καλή θέση, μετά από 15 μέρες, ένα μήνα, πάμε, γεια σας και ξανά. Συμβαίνει. Και 15 μέρες που είπες ένα μήνα, έβαλες πάρα πολύ. Έβαλες πάρα πολύ. Συνήθως στο CS, τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, οι περισσότερες ομάδες που παίζουν στα τουρνουά, όχι όλες, έτσι, έχουμε πει ότι υπάρχουν ομάδες δυνατές αυτή τη στιγμή. Οι περισσότερες ομάδες που παίζουν είναι η πεντάδα, είμαστε ένα παρεάκι, δεν έχουμε τι να κάνουμε αυτό το Σαββατοκύριακο, όπου έχει τουρνουά. Οι Delinquent Habits πόσα χρόνια είναι μαζί, περίπου? Οι Delinquent Habits έχουν αλλάξει πολλά roster. Ο βασικός κορμός? Ο βασικός κορμός είναι 2-3 άτομα, πόσα είναι? Είναι 3 άτομα νομίζω. Τώρα εντάξει, και ονόματα ξέρουμε κτλ. Okay. Είναι καμιά 10 χρόνια.
Άρα λοιπόν, όπως είναι στους DD παράδειγμα ο Warrior Lady με το Banda και προσφάτως μέχρι που έφυγε το Dominant που είχαν το βασικό κορμό, όπως είναι στους VG, Oath και Owner, βασικός κορμός. Άρα λοιπόν Όλες οι ομάδες έχουν βασικό κορμό. όλες οι ομάδες πρέπει να έχουν βασικό κορμό για να συνεχίσουν να είναι ομάδες και να μην σπάσουν. Δεν έχουν όλες, δεν έχουν και άρα σπάνε. Όλες οι ομάδες πρέπει να έχουν. Δεν έχουν σπάνε. Να. Οπότε εσύ τώρα, εντάξει, δεν θέλω να μου πεις πράγματα που είναι, ξέρεις, μυστικά, ας το πούμε, και ακόμα να μην μαθευτούν, αλλά είσαι σε μια ομάδα, νομίζω, κάτι φτιάχνει. Ήσουν μάλλον σε μια ομάδα, να το πούμε, ήσουν σε μια ομάδα, για διάφορους λόγους η ομάδα έσπασε και φτιάχνεις κάτι άλλο, ξέρω εγώ, είσαι σε κάποιο... Ναι, αυτή τη στιγμή ξεκινάω κάτι δικό μου, κάτι καινούριο, κάτι δυνατό. Σκοπός μας είναι μετά από προπόνηση, δουλειά και τα συναφή, αρχικά να περάσουμε καλά και να το ευχαριστηθούμε, να βγούμε ο καθένας από αυτό κερδισμένοι και αμέσως μετά το να κυνηγήσουμε έξω. Γιατί η Ελλάδα, όπως είπαμε, η σκηνή της ακόμα είναι πολύ κάτω και ο βασικός σκοπός μας είναι έξω. Να βγούμε έξω. Αυτό λέω και εγώ στα παιδιά στο League of Legends. We don't care about Greece. Δηλαδή, προφανώς και εντάξει, θα πάμε στα τουρνουά, θα δώσουμε το παρόν και τέτοια. Θα ανεβάσουμε τη σκηνή με τη. Ναι, εννοείται. Αλλά όταν εννοώ, δηλαδή, δεν το λέω ότι σνομπάρω την ελληνική σκηνή. Όχι, προς Θεού, κανένας δεν σνομπάρει. Δεν σνομπάρω την ελληνική σκηνή. Απλά focus. Δηλαδή, άλλο να πας να κάνεις ένα καλό ελληνικό τουρνουά να το κερδίσεις που θα έχει 1.500, 2.500 και είναι άλλο να έχεις τόσο καλή ομάδα που κάποια στιγμή να καταφέρεις να πας στο εξωτερικό και να διαγωνιστείς, ξέρω εγώ, για 20, για 30 χιλιάρικα. Εν τω μεταξύ το CSGO δεν είναι μόνο τα λεφτά. Είναι και η δόξα, είναι η προβολή, είναι πολλά. Ναι, είναι πολλά. Και το τι παίζεται από πίσω πάντα από μια τέτοια ομάδα η οποία καταφέρνει κάτι στο εξωτερικό. Δηλαδή πιστεύω επίσης ότι η ομάδα που φτάνει στο εξωτερικό δεν είναι οι 5 παίχτες. Είναι όλη η ομάδα και η ομάδα είναι αυτό που λέγαμε πριν. Είναι ο προπονητής, είναι ο analyst πιθανόν, είναι ο οργανισμός. Αυτό είναι ομάδα, δεν είναι 5 παίχτες. Σπόνσορες από πίσω που βοηθάνε πολύ. Είναι τα πάντα. Με σπόνσορες τι γίνεται? Για πες τη γνώμη τη δικιά σου. Εγώ είμαι απογοητευμένος στην Ελλάδα. Αλλά πες μου. Εγώ είμαι απογοητευμένος στην Ελλάδα. Σπόνσορες που είναι φοβισμένοι, δεν ρισκάρουν. Δεν ρισκάρουν να βοηθήσουν κάποια ομάδα, να τις μπρώξουν ουσιαστικά και δεν εννοώ να τους δώσουν πράγματα. Μόνο το push με τη διαφήμιση που θα κάνουν θα τους δώσει έξτρα και κάποια κίνητρα στην ομάδα για να προχωρήσει. Απλά δεν παίρνουν αυτό το ρίσκο αυτή τη στιγμή. Ίσως είναι από προηγούμενες φορές είναι, πώς θα το πω, τρομαγμένοι. Φοβισμένοι, κάπως έτσι. Ναι. Ομάδες που πήρανε πράγματα και εξαφανίστηκαν σε 3-4 μέρες. Εμένα, δηλαδή, μου έχει γυρίσει άνθρωπος και μου έχει πει ότι όσες ομάδες έχω χορηγήσει έχουν σπάσει. Και δεν χορηγώ πια ομάδες. Ναι, είναι πολύ κλασικό. Δηλαδή είναι αυτό που λέγαμε πριν. Πάμε, μαζευόμαστε 5, φτιάχνουμε μια ομάδα, πάμε και σε ένα χορηγό στον Κυρμίτσο, ξέρω εγώ, έτσι για να μην λέω ονόματα. Ναι, παίρνουμε, ξέρω εγώ, mini market Κυρμίτσος, του παίρνουμε και 100 ευρώ, πάμε, ξαφανιζόμαστε, γεια σου, και ο Κυρμίτσος απλά τα έχει πετάξει τα λεφτά του σε ένα μεγάλο κουβά που έχουν πετάξει πολλοί άλλοι Κυρμίτσοι μέσα τα λεφτά τους. Anyway, πάμε και στην ελληνική σκηνή. Τώρα έχουμε κάποιο τουρνουά. Τώρα μέχρι δηλαδή τα Χριστούγεννα Πρωτοχρονιά. Μέσα στα Χριστούγεννα, να μιλήσω ειλικρινά, κάτι έχει πάρει το αυτί μου ότι ετοιμάζεται. Για πες, τι τουρνουά, από ποιον? Δεν ξέρω συγκεκριμένα, γι' αυτό δεν θα μιλήσω. Πάντως, δηλαδή, ακόμα και ανταγωνιστής δεν υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή, μπορείς να το πεις, δεν είναι θέμα. Όχι, δεν είναι θέμα ανταγωνισμού. Είναι θέμα ότι δεν θέλω να ανακοινώσω κάτι σίγουρο και να. Κάτι μη σίγουρο. Οκ, δεν το ξέρουμε σίγουρα. Εγώ φταίχτης. Λοιπόν, τώρα εδώ κοιτάω στα κοιτάπια μου έτσι για αυτά που έχουμε να πούμε και βλέπω ότι στο Heroes of the Storm ανακοινώθηκε ένας καινούργιο champion, γυναίκα, η οποία έχει το όνομα Λουνάρα. Αυτά είναι, ρε φίλε. Δηλαδή, τέτοια ονόματα πρέπει να βάζουν στους παίχτες. Μετά κοροϊδεύουν τους Έλληνες για το μυαλό τους. Η οποία η Λουνάρα, μην μπερδευτώ και πω τίποτα λάθος, η Λουνάρα έχει και 2 κέρατα τεράστια. Anyway. Γιατί άραγε?
Έτσι που λέτε με τη Λουνάρα. Εντάξει, 5 ευρώ κοστίζει να την πάρεις. Εγώ, να σου πω κάτι, εγώ και μόνο για το όνομα θα πέσει να παίξω για να αγοράσω Λουνάρα. Παίζει να έχω στο που δεν παίζω. Κάθε παίκτης πρέπει να έχει μια Λουνάρα στην ομάδα σου. Μια Λουνάρα, ναι, μια Λουνάρα στην ομάδα. Και rename σε Λουνάρα. Εγώ Heroes of the Storm βλέπω από φίλους, δεν έχω ιδέα, δεν έχω επαφή. Το μόνο που ξέρω είναι ότι πρέπει να παίζετε και οι 5. Ρε φίλε, δεν ξέρω, για μένα, στο δικό μου. Το έχω πει πολλές φορές, δεν. Πάμε σε ένα άλλο παιχνίδι της Blizzard, στο Hearthstone και στον φίλο της εκπομπής, τον Death Lord, τον Δημήτρη, τον Θεοδωρόπουλο. Δυστυχώς έπαιξε στην τελική φάση του Azo Cup, αλλά ιτήθηκε 3-1 από τον SJOW, okay, στο γύρο των 16. Ξεκίνησε με 1-0 και μετά έχασε 3 seri games, οπότε έχασε 3-1. Ήταν πολύ close όλες οι ήττες που έκανε, αλλά ήταν ήττες και έτσι αποκλείστηκε δυστυχώς. Έφτασε μέχρι τους 16, πιστεύουμε ότι σύντομα θα συμβαίνουν αυτά. Ελπίζω πως θα τον έχουμε ίσως και την άλλη εβδομάδα. Η άλλη εβδομάδα πόσο έχουμε την άλλη Τετάρτη? Την άλλη Τετάρτη έχουμε 23, μάλλον θα λείπω. Δεν ξέρω, οπότε δεν ξέρω αν θα έχουμε εκπομπή. Anyway. 23 κλείνουν και τα πάντα, ξεκινάνε Χριστούγεννα. Τώρα, να σου πω κάτι, έχουμε στο LoL, θα το πω, να πούμε λίγο, έχουμε στο LoL πάρα πολλά τουρνουά. Έτσι, δηλαδή έχουμε... Στο LoL, ναι, έχουμε του Elysium το τουρνουά αυτή τη στιγμή. Έχουμε του Elysium που είναι 29-30. Μια εβδομάδα πριν είχαμε του eSports. Μια εβδομάδα πριν από τώρα, ναι, είχαμε του eSports με τους on top να παίρνουν την πρώτη θέση. Μέσα από τα χέρια των Void Gaming, πραγματικά. Τώρα, χωρίς να θέλω έτσι προς Θεού, δεν θέλω να κάνω bad manners σε κανέναν, ναι, προς Θεού, δηλαδή το λέω από την αρχή. Οι Void Gaming πήρανε τη νίκη από εμάς μέσα από τα χέρια μας. Δεν την πήραν έτσι, με την αξία τους το κερδίσανε τα παιδιά προς Θεού. Αλλά δηλαδή το πετάξαμε το παιχνίδι, το πετάξαμε. Αν όποιος το δει το παιχνίδι, το πετάξαμε. Anyway, δεν έχει σημασία όμως, συμβαίνουν αυτά, ας μην το πετούσαμε. Πήρανε από το loser bracket που είχαμε στείλει εμείς τους Void Gaming στο loser bracket και εμάς μας στείλαν οι on top. Πήρανε την πρόκριση στο τελικό όπου συναντήσανε τους on top και οι on top 2-0. Βασικά δεν ήταν 2-0, ήταν 1-0 είχαν επειδή ήταν winners και άλλο 1-0. Οπότε οι on top τελειώσανε αίτητοι. Και οι on top είχαν καινούργια ομάδα. Ήταν ωραίο παιχνίδι όμως. Είχε θέαμα. Είχε. Καταρχάς ήταν μέσα από το casters του GameSpace το κάνανε. Ήταν μέσα από το κανάλι του esports.gr προφανώς. Προσθέσανε στους Rio και Translogic, προσθέσανε Vol'jin, Heaven και Nymeria. Είδαν ότι αυτή η πεντάδα έδεσε επί τόπου, κατάφερε αίτητη να περάσει. Συγχαρητήρια λοιπόν στους on top. Μακάρι, γιατί χρειαζόμαστε δυνατές ομάδες, μακάρι on top να μείνουν ενωμένοι, μακάρι και οι VG να μείνουν και αυτοί ενωμένοι, γιατί ειδικά ο Oath με το Rago μπορούν να κάνουν ένα πολύ δυνατό bot lane. Και μακάρι και επίσης να προλογίσουμε τα γένια μας και εμείς να ανέβουμε και να πιάσουμε τους στόχους μας. Έχουμε φτιάξει ένα αξιόλογο σύνολο. Anyway, τώρα έχουμε του LAN Arena αυτό το Σάββατο. Τώρα, σήμερα είναι Τετάρτη, σε 3 μέρες. Μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή μέχρι και μεθαύριο. Στο LAN Arena στην Καστέλα. Έχουμε του Elysium που είναι 29-30. Το άλλο Σαββατοκύριακο. Το τελευταίο. Όχι. Είναι. Τώρα ξέρεις τι έχει γίνει. Έχει γίνει μια χαζομάρα. Επειδή δεν είμαι στο στούντιο. Και δεν ξέρω αν ο Μονογιός έχει πάει να παραλάβει την πίτσα. 29-30 είναι Τρίτη Τετάρτη. Ναι. Σχολείο δεν υπάρχει, οπότε γι' αυτό είναι πιο ελεύθερο το πράγμα. Εσύ που μένεις Αθήνα ή κάπου αλλού? Εγώ μένω για Νιτσά. Για Νιτσά, οπότε θα έλεγα αν είσαι στην Αθήνα να ερχόσουν και από εκεί και από κοντά.
Anyway, Κάποια επίσης στιγμή να θα πούμε γίνει. ότι οι Elysium οι οποίοι έχουν αλλάξει την ομάδα τους, έχουν αλλάξει πάρα πολλά μέλη. Κερδίσανε το 111 InSpot Go for LOL Cup, έτσι. Οπότε ουσιαστικά ανεβαίνουν. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι έχουν πέσει, παρόλο τις συνεχόμενες νίκες τους, έχουν πέσει οι DD, ελπίζω πως θα ξανανεύουν. Η DD, ναι. Νομίζω ότι έχουν πέσει. Δώστε μου μισό λεπτό, θέλω να πάρω ένα τηλέφωνο για να μην περιμένει ένας κακομοίρης άνθρωπος από κάτω. Είχαμε ένα προβληματάκι, μας συγχωρείτε, επιστρέψαμε. Τι άλλο, έχουμε νέα από την ευρωπαϊκή σκηνή. Η Gambit τέλος από το LCS. Πουλήθηκαν οι Gambit σε ένα καινούργιο οργανισμό, Team Vitality. Ακούστηκε ότι η Team Vitality αγόρασε το spot της Gambit για 400.000 ευρώ. Κάτι παρόμοιο γίνεται και στο χώρο του CS αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, για πες μου. Η γνωστή από το LoL πρώτα απ' όλα ομάδα Team Solo Mid, TSM, σπάει την πεντάδα της και οι παίκτες πηγαίνουν σε καινούριο οργανισμό. Δεν ξέρουμε κάτι συγκεκριμένο, ακούγονται πολλά. Ναι, αλλά δεν είναι ότι η TSM είχε κάποιο slot σε κάποια διοργάνωση και έσπασε και την αγόρασε ο Φούφουτος, ξέρω εγώ. Απλά φεύγουν οι παίκτες. Η CS ήταν δυνατή ομάδα. Ναι, απλά φεύγουν οι παίκτες και πάνε σε μια άλλη ομάδα. Σωστά. Δεν ξέρω τι έχει παιχτεί ακριβώς. Ενώ εδώ φαντάζομαι ότι έγινε το τελείως ανάποδο. Έσπασε, ας το πούμε έτσι, έσπασε η ομάδα και πουλήθηκε το slot της που είχε στο LCS, πουλήθηκε σε μια άλλη ομάδα, στη Team Vitality. Η οποία ανεβαίνει πολύ δυνατά το τελευταίο καιρό από την Η Team Vitality υπέγραψε το support των H2K, τον Gasing, πολύ δυνατό support. Αυτό από Gambit και LCS. Μάλλον πριν τελειώσουμε με το LCS, οι Fnatic επέγραψαν ένα καινούριο support στη θέση του Yellowstar, τον Gamsu. Όχι, λάθος, πώς λέγεται? Τον Noxiac. Είμαι από άλλο πλανήτη. Τον Noxiac, ναι, η Gambit λέω. Η Fnatic, δεν ξέρω αν άκουσες ότι το προηγούμενο LCS το πήραν αίτητη, τα περάσαν όλα τρένο. Ναι. Τώρα ουσιαστικά διελυθήκανε, έμεινε FBven μόνο και Reckless. Και τώρα γύρω από αυτούς... Yellowstar πήγε στους TSM, έτσι. Ναι, Yellowstar πήγε TSM παρέα με το Doublelift. Οπότε εκεί περιμένουμε πάρα πολύ δυνατή ομάδα, πραγματικά πάρα πολύ δυνατή ομάδα. Θα δούμε. Και έχουμε και τη μεταγραφή του Forgiven, που είναι δικό μας άτομο. Έχουμε τη μεταγραφή του Forgiven στους H2K, αλλά μόνο για το ESM. Ναι. Αλλά εγώ πιστεύω ότι άμα προχωρήσουν λίγο, μπορεί και να μείνει κιόλας. Να σου πω κάτι, είχε ακουστεί ότι θα υπέγραφε ούτως ή άλλως. Έτσι. Yeah. Τέλος πάντων, τα νέα, τα επικυρωμένα νέα, για να μην λέμε τι νομίζουμε, έτσι και δίνουμε παραπληροφόρηση, εμείς δεν το κάνουμε αυτό. Τα επικυρωμένα νέα είναι αυτό, ότι θα παίξει για το ESM και βλέπουμε. Να σου πω, πες μου λίγο, γιατί βλέπω τώρα μάλλον κάτσε να τελειώσω. Στους Euricos of Love που αλλάξανε, που τους έφυγε ο Jungler, πάει ο πρώην των Gambit, αφού έσπασε η Gambit, ο Diamond Prox. Πάρα πολύ δυνατός Jungler, για να δούμε τι θα μπορέσει να κάνει στην καινούργια ομάδα και πόσο θα μπορέσει να δέσει αυτός ο Ρώσος Jungler με τους υπόλοιπους. Πες μου λίγο με το Revolver στο CSGO, τι έγινε ρε φίλε, δηλαδή
Τι, απλά πήκανε και βάλανε ένα OP όπλο που πυροβολούσε στους σκοτωμένους. Ξυπνάμε ένα πρωί και απλά βλέπουμε το Steam μας να κάνει update το CS. Λέμε τι παίζει να άλλαξαν. Ψάχνουμε στο blog και βλέπουμε ένα καινούργιο όπλο, ένα revolver, το οποίο ρίχνοντας ένα head κάνει πιο πολύ damage από το AOP, 426 κάπου κατά εκεί, ή ίδιο ή περισσότερο από το sniper. Εντάξει, μας ήρθε λίγο αυτό για βαρύ. ποιο λόγο το κάνανε, δηλαδή πώς τους ήρθε έτσι, απλά πετάνε ένα όπλο και παίξτε. Δεν ξέρω γιατί το κάνανε, δεν ξέρω τι σκέφτηκαν, δεν ξέρω τι είχαν στο μυαλό τους. Okay. Αυτό που ξέρω είναι ότι έφερε πολύ μεγάλες αντιδράσεις, γιατί για να δυναμώσουν αυτό το gun χάλασαν άλλα. Χάλασαν spray burst στα ΑΚ, στα Mi-4 και είναι αρκετά μεγάλος χαμός. Και εντάξει, έγιναν πολλά παράπονα και ανακοίνωσαν σήμερα ότι τα update θα γυρίσουν στα παλιά, δηλαδή τα spray θα ξαναγίνουν έτσι όπως ήτανε. Παρ' όλα αυτά το revolver δεν το βγάζουν, το revolver συνεχίζει να υπάρχει. Να σου πω κάτι, αυτό που βλέπω, γιατί γράφει το community ότι παιδιά δεν θα το βγάλουν το revolver γιατί έχουν πληρώσει δικαιώματα για να το βάλουν, γιατί έχουν πληρώσει άτομα αυτό για skins και τέτοια. Αυτό παίζει πιο πολύ. Στο CS υπάρχουν skins. Τα skins είναι πολύ ακριβά σε αντίθεση με το LoL. Δηλαδή το LoL το πιο ακριβό skin είναι με την 25 τα Legendary. Ναι. Στο CS παίζονται skins με τρελά ποσά. Ωραία. Έχουν λοιπόν, το κρατάνε το όπλο, το νερφάρουν εκεί που θα έπρεπε να είναι. Ναι, και μπορούσε να πάει και πιο κάτω. Ναι, κοίτα, εγώ επειδή δεν παίζω CSGO, δεν μπορώ να κρίνω, πάντων λέω εκεί που θα έπρεπε να είναι. Είναι σε ένα επίπεδο και... Ωραία, το νερφάρουν λοιπόν και δεν έχουν πρόβλημα, δηλαδή και τα skins μένουν και δεν έχουν πρόβλημα, απλά δεν παίζει κανένας πλέον. Είναι σαν να μην υπάρχει το game. Εντάξει, ήταν ένα fail του παιχνιδιού, να σου πω κάτι. Όποιοι από εμάς παίζουν συνέχεια παιχνίδια, βλέπουν συνεχώς, δηλαδή κατά καιρούς υπάρχουν μεγάλα fails. Ναι, εντάξει, εννοείται. Συμβαίνει. Απλά πολλά bugs, το καινούργιο update, πάρα πολλά bugs. Bugs με τις smokes, bugs με τα diffuse, δηλαδή με το revolver, βγάζοντας τη βόμβα, μπορείς να πυροβολάς τον αντίπαλο. Bug. Okay. Δεν μπορείς να πυροβολάς την ώρα που βγάζεις. Εγώ, φίλε, έχω παίξει, δεν θα γελάσεις πω, έχω παίξει σε ένα ranked, ξέρεις, για να καταταχτώ και καλά. Έπαιξα τέλος πάντων το έχω το παιχνίδι, παίζω ένα ranked. Και τι γίνεται, είχα τη βόμβα, αλλά δεν ήξερα ότι έχω τη βόμβα, γιατί ήμουν τόσο νουμπάς. Ναι, εντάξει, δεν είναι θέμα νουμπάς, είναι θέμα ότι δεν ήξερα το παιχνίδι, ρε παιδί. Ναι, και πάω παρά από τη βόμβα και μου λέγανε κάτι, μου λέγανε εκεί στα ρώσικα, δεν καταλάβαινα. μετά με κικάρανε από το παιχνίδι, γιατί απλά δεν έβαζα τη βόμβα, αλλά το έκανα επίτηδες. Γιατί ήμουν αυλαμένος, κατάλαβες, δεν το ήξερα. Ναι. Τέλος πάντων. Οπότε το ένιωσε από μόνη της η Valve, έτσι, και το έφτιαξε αυτό το κομμάτι. Πες μου λίγο κάτι που το έχω απορία. Πώς τα skins, εκτός από το να τα αγοράσω, τα βρίσκω κάπως, τα κερδίζω κάπως, τέλος πάντων. Skins μπορεί να σου πέσουν παίζοντας. Ναι. Βέβαια αυτά τα skins είναι 3 λεπτά, 4. Όχι ότι δεν μπορεί να σου πέσει κάτι πανάκριβο. Απλά οι πιθανότητες είναι τραγικές. Μπορείς να τα κερδίσεις. Υπάρχει το CSGO Lung, το οποίο μπορείς να παίξεις στοίχημα ουσιαστικά. Ναι, αλλά βάζοντας τι όμως, βάζοντας αυτά αυτά που έχω ήδη. Αυτά που έχεις κερδίσει που κάνουν 3-4 λεπτά, αυτό μου λες. Ναι, και άμα όμως η ομάδα η οποία θα ποντάρεις έχει 10% και κερδίσει, παίρνεις το ανάλογο ποσό. Okay. Κάπου είχα διαβάσει ότι αν παρακολουθείς κάποια streams μπορείς να κερδίσεις giveaways. Από giveaways. Εντάξει, okay. Ναι, giveaways. Πολλοί streamers κάνουν giveaways. Καλά, αυτό εντάξει, όχι, νόμιζα ότι η Valve με κάποιο τρόπο κάτι έκανε. Όχι, okay, λέω, αυτό που λες εσύ δεν κερδίζεις skins. Παρακολουθώντας τα μεγάλα major τουρνουά, επειδή ρωτάνε στο chat, τα skins στο CSGO είναι για τα όπλα, δεν είναι για τους παίκτες. Ναι. Εγώ αυτό το ξέρω. Αυτό. Όχι στο chat επειδή ρώτησα. Ναι, το βλέπω. Δηλαδή φαντάζομαι εμένα η γνώση μου φτάνει μέχρι εκεί. Αυτό το ξέρω. Εντάξει, ναι. Βλέποντας μεγάλα major τουρνουά, όπως ESL Cologne, ESL γενικά, τα μεγάλα τουρνουά, DreamHack,
βλέποντας μέσα από το CS και από το Twitch, άμα συνδέσεις το Steam account σου, μπορεί να σου ντροπάρει κάποια souvenir cases. Τι είναι τα souvenir? Souvenir είναι όπλα, είναι skins, αλλά είναι σπάνια skins, με σπάνια αυτοκόλλητα πάνω. Από κάποιο συγκεκριμένο game, από κάποιο συγκεκριμένο match. Δηλαδή, ένα skin το οποίο κάνει 3 λεπτά, σαν souvenir μπορεί να κάνει 50 ευρώ. Επειδή είναι σπάνιο. Okay. Και υπάρχουν cases από 1 και 1,5 ευρώ μέχρι το πιο ακριβό που είναι της Cobblestone στα 27 ευρώ. Καλά, πώς το λένε, ένας φίλος, ευχαριστούμε Τάσο, καταρχάς θα ευχαριστήσουμε για αυτά τον Τάσο του Σαλονικό για όλα τα γραφικά που βλέπετε οπουδήποτε, έτσι τα κάνει ο Τάσος. Λοιπόν, ο Τάσος ακόμα τι έχει κάνει, έχει μπει σε ένα streamer, έχει πάρει μέρος σε μια κλήρωση τέλος πάντων, κερδίζει το ΙΤΑ 1 Z1, μαζί με το ΙΤΑ 1... Ωραίο παιχνίδι, ναι. Μαζί με το ΙΤΑ 1 Z1 λοιπόν σου έδινε και 1-2 κλειδιά, δηλαδή για 1-2 πρώτα κουτιά που θα έπαιρνε μπορείς να τα ανοίξεις. Τα ανοίγει και παίρνει ένα t-shirt το οποίο έκανε 50 ευρώ, κάτι τέτοιο. Έχει κάτι τρελά τέτοια. Όπως και στην Dota έχει πολύ ακριβά items. Απλά, ναι. Απλά θέλω να σου πω τυχερός, έτσι, δηλαδή κερδίζει το παιχνίδι, μπαίνει μέσα και κερδίζει και 50 ευρώ. Κερδίζει και 50 ευρώ item, βέβαια μετά, δεν ξέρω, νομίζω πήρε άλλο ένα ΙΤΑ 1 Z1 και το βάλε στο account, δεν θυμάμαι. Και επειδή με ξαναρωτάνε στο chat, οποίου εγώ έχω να πω ότι εγώ είμαι Supreme και απλά το matchmaking rank πλέον δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Υπάρχουν κατώτερα ranks από μένα που μπορεί να παίζουν πολύ πιο καλά από μένα. Δεν παίζει κανένα ρόλο. Γιατί αυτό, δηλαδή είναι κάποιοι μπουσταρισμένοι, ξέρω εγώ κτλ. Δεν είναι θέμα μπουσταρισμένο, είναι ότι έχουν αλλάξει εντελώς το rank system. Ανεβαίνεις πολύ πιο εύκολα, πέφτεις πολύ πιο δύσκολα και έχουν έρθει τα πάνω κάτω. Ωραία, άρα λοιπόν, γιατί κάποιος που είναι κάτω από σένα να μην μπορεί να ανέβει αφού ανεβαίνεις εύκολα? Γιατί δεν δίνει σημασία στο matchmaking, παίζει για χαβαλέ, πολλά μπορεί να παιχτούν. Να παίζει πιο λίγο καιρό από μένα, αυτό. Okay. Απλά το rank δεν παίζει σημασία, δηλαδή, εντάξει. Σημασία παίζει στα site εξωτερικά που υπάρχουν, το τι rank έχεις εκεί, το ένα το άλλο, όπως Faceit, Tesea, εκείνο παίζει πιο πολύ ρόλο και βέβαια στην ομάδα που παίζει, το σκεπτικό σου, το gameplay σου κτλ. Για μένα έτσι και για πολλούς ακόμα. Ναι. Να σου πω, αν ξεκινήσει τώρα κάποιος, παιδί μου, πες ότι εγώ τώρα μου ερχόταν, το έχω το παιχνίδι, σου λέω κάποια στιγμή το βρήκα, είχε έκπτωση 5-6 ευρώ πόσο το είχαν σε έκπτωση και δεν το πήρα. Αν ξεκινήσει τώρα κάποιος, υπάρχει περίπτωση να καταλάβει ας πούμε τίποτα ή θα του φάει μια εβδομάδα για να καταλάβει? Είναι εύκολο. Game sense αποκτάς σιγά σιγά. Δηλαδή, ξέρω, στο LoL, μετά από λίγο καιρό καταλαβαίνεις τους ρόλους ότι είναι, ξέρω εγώ, το support, το top laner και μπλα μπλα μπλα, μην τα λέω. Στο CSGO, ξέρω, υπάρχει κάποιος, ξέρω εγώ, που είναι με sniper, κάποιος άλλος που είναι... Ναι, λοιπόν, σε μια ομάδα υπάρχουν 5 roles. 5 παίκτες, 5 roles. Υπάρχει ο caller ή αλλιώς in-game leader, ο οποίος είναι αυτός που δεν θα δώσει τόσο σημασία στο να σκοτώσει, αλλά θα δώσει σημασία στο να πει το plan, δηλαδή τι θα κάνουμε σε αυτό το round, πώς θα παίξουμε, τι smoke θα πετάξουμε, flash, πώς θα κινηθούμε και το ένα και το άλλο. Υπάρχει το AOP, ο οποίος παίζει καθαρά sniper, μόνο sniper, εκτός άμα δεν έχει λεφτά, έτσι, τότε θα παίξει κάποιο rifle. Okay. Υπάρχει ο rifler, ο οποίος είναι ένα backup από πίσω που θα κρατήσει το site όταν μπει το C4, θα κρατήσει το site όταν έρθουν οι terrorist. Υπάρχει ο entry fragger, ο οποίος entry fragger σαν terrorist θα βγει, θα σκοτώσει 1-2 άτομα, θα πάρει το site και απλά οι υπόλοιποι θα κάνουν την υπόλοιπη δουλειά. Και υπάρχει ένα από τα πιο σημαντικά για μένα roles, το support. Πώς σαπορτάρεις στο CSGO? Πώς σαπορτάρεις στο CS? Σαν support πρέπει να ξέρεις απ' έξω ό,τι smoke, flash, molotov και grenade υπάρχει στο map. Από εκεί να σμοκάρεις απέναντι, ξέρω εγώ. Αυτό είναι για μένα πολύ σημαντικό. Και πρέπει να έχεις πολύ καλό communication. Τέλεια.
Λοιπόν, Δεν κάνουμε χιλ δηλαδή στο CS. γιατί ρε φίλε, κάνε ένα χιλ, ρε. Κάνε ένα χιλ. Χιλ, ασπίδα και λοιπά. Λοιπόν, επίσης έχω ακούσει ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία το FPS, τα frame per second. Έτσι, Ναι. Στο CSGO, ναι. στο CSGO. Στα παλιότερα version όχι, αλλά στο CSGO παίζει τεράστιο ρόλο γιατί είναι βαρύ παιχνίδι. Βέβαια είναι παιχνίδι του 2012, έτσι. Ε, κάτι έχω ακούσει. Πες, σου λέω εγώ, για να μην παρεξηγηθώ, είμαι νουμπάς εντελώς, έτσι, δεν ξέρω τίποτα. Κάτι έχω ακούσει ότι, ξέρω εγώ, υπάρχουν κάποιοι που θέλουν να παίζουν με 120 frame per second και παραπάνω, δηλαδή έχει τόση διαφορά. Έχει. Από ένα σημείο και μετά δεν έχει τόσο. Αλλά Δηλαδή, είναι τι αλλιώς. διαφορά έχει το 60 με το 120. Αν δεν κάνω λάθος, το ανθρώπινο μάτι δεν τα πιάνει τα 120 frame per second. Είναι πιο Κοίτα, smooth για η μένα κίνηση όμως. είναι το. Δεν μπορώ εγώ τώρα να σου εξηγήσω. Άμα το δεις με το μάτι σου και οποιοδήποτε, θα καταλάβεις ότι υπάρχει διαφορά. Δηλαδή, αλλιώς παίζει κάποιος με 150 FPS και αλλιώς παίζει με 500. Η διαφορά δεν είναι τόσο τεράστια. Αλλά είναι αυτή η μικρή Δηλαδή, διαφορά γιατί που είχα μπορεί μια να. κουβέντα με τον Γιάννη από LAN Arena και μου έλεγε ρε παιδί μου ότι τα PC που έχω φτιάξει εδώ τα έχω φτιάξει γιατί θέλω, ξέρω εγώ, θέλουν τα παιδιά να έχουν τρελά FPS και τα λοιπά. Και απλά εμένα μου κάνει έτσι λίγο εντύπωση ότι χρειάζεται ας πούμε τόσο πολύ να έχεις, κάτι μου λέγε 200 FPS, 240, δεν θυμάμαι, μην πω και καμιά χαζομάρα έτσι, αλλά κάτι Το που 150 εξωφρενικά. με 200 είναι ένα πολύ καλό νούμερο για ένα PC. Από εκεί και πέρα για πιο πάνω, εντάξει, φτάνει την υπερβολή η οποία δεν βοηθάει και σε κάτι. Και όπως λένε εδώ και στο chat, από 100 και πάνω το μάτι δεν Ναι, αναγνωρίζει. δηλαδή συμφωνώ. Και δηλαδή τώρα τα 150 ας πούμε και τα 200 νομίζω ότι απλά είναι υπερβολή που πετάς χρήματα. Τη διαφορά θα την δεις στο 20 με 60. Εκεί θα δεις Άλλο ρε τεράστια. φίλε, άλλο. Εκεί θα δεις Εντάξει, τεράστια. το ένα δεν παίζεις και το άλλο παίζεις. Τι λέμε τώρα. Το 20 με το 60 έχει διαφορά, το 60 με το 100 έχει διαφορά, ναι. Μετά δεν έχει καμία διαφορά. Τι Όχι, λέει μετά δεν πεντα- έχει διαφορά. Α. Δεν έχει διαφορά. Λοιπόν, Γιάννη, κάνε μια κλήρωση. Κάνε μια κλήρωση να δούμε ποιος φίλος μας θα κερδίσει την Pizza Fan. Ελπίζω να είναι μέσα ο Γιάννης. Για να δω. Χάσαμε το Γιάννη. Όχι, όχι, δεν είναι. Λογικά μέσα είναι. Ναι, μέσα είναι. Γιάννη, για κάνε μια κλήρωση. Εν τω μεταξύ, έχουμε και δύο άτομα στο chat, στους moderators, που είναι καριερίστες στο CSGO. Έχουμε τον Τάσο, το Σαλονικό και τον Γρηγόρη, το Advanced και ο Σαλ. Είναι καριερίστες, κάνουν τρελή καριέρα. Δεν ξέρω τι είναι, τι division, πώς το λένε, τι rank είναι. Τρελή καριέρα Πράγμα, όμως. Τρελή καριέρα. Πρέπει να τους δεις καμιά φορά Skype. Να τους δεις και να μου πεις. Όχι Skype, stream. Θα γίνει. Να παίξουμε και μαζί. Γιατί όχι. Λοιπόν, ο Paid Killer. Paid Killer. Ωραία. Λοιπόν, Paid Killer. Στο account, στο Game Space TV, στείλε, κάνε με και εδώ πέρα ad, αν θέλεις. Το όνομά μου είναι, κάτσε θα στο στείλω σε προσωπικό, να μου στείλεις όλα σου Στοιχεία. όλα σου τα στοιχεία. Αυτό που σου έστειλα είναι το account μου στο Facebook. Κάνε με friend και στείλε μου όλα τα στοιχεία τα οποία είναι τηλέφωνο, διεύθυνση, ταχυδρομικός κώδικας, προφανώς ονοματεπώνυμο και ένα κινητό. Αυτά. Θα ενημερώσουμε την Pizza Fan και σε μια-δυο μέρες στο περίπου θα πάρεις τηλέφωνο και θα πας να το παραλάβεις. Εντάξει, επικοινώνησε μαζί μου, ο Πίου το άσπρο πιστόλι ήταν την περασμένη Τετάρτη ο νικητής, τώρα είσαι εσύ. Τι ειδικές πίτσες είναι. Μεγέθηκε έτσι. Εν τω μεταξύ, όταν μου δίνει το παιδί, ο Πίου, τόσο πιστόλι, μου δίνει αυτό, λέει, ελπίζω να μην με κλέψουν σε μια εβδομάδα, ξέρεις και καλά θα στείλω εγώ κλέφτες. Γι' αυτό το λέει τώρα να προσέξει εμένα να με κλέψανε. Αφού μια εβδομάδα αργότερα είναι σήμερα, ρε. Ζέντρο, την άλλη Πίτσα. φορά εσύ. Πίτσα, ναι. Όλοι. Κάθε φορά. Κάποιο διαφορετικός. Τυχερός να είσαι. Λοιπόν, από μένα, το Μιχάλη, καλό βράδυ.
Καλή νύχτα σε όλους τους ανθρώπους. Γεια σας παιδιά, ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Την επόμενη Τετάρτη, Την επόμενη Τετάρτη θα το δείτε, γιατί συγκεκριμένα την επόμενη Τετάρτη μπορεί και να μην γίνει λόγω διακοπών κτλ. Θα το δούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και να σας δούμε όσοι είστε στην Αθήνα. Θέλουμε να σας δούμε και στο LAN Arena αυτό το Σάββατο και στο Elysium 29-30. Θέλουμε να σας δούμε εκεί. Θα έχει και giveaways για αυτούς που θα είναι εκεί ακόμα και αν δεν παίξετε. Να έρθετε να γνωριστούμε, ρε παιδί μου, να γίνει με ένα ωραίο community, να γουστάρουμε. Ζέντρο, εσένα ειδικά σε περιμένω, έτσι. Λοιπόν, καλό βράδυ.